Να ξεκινήσουμε κατευθείαν. Με τον κύριο Πανταζόπουλο. Με το πολύ ενδιαφέρον θέμα το οποίο μας ενημερώσατε και εσείς ότι στο ιατρείο, στο πολυιατρείο Ίαση, έρχονται πάρα πολλοί άνθρωποι οι οποίοι έχουν ζαλάδες. Ένα φαινόμενο το οποίο τελικά είναι καθημερινό, είναι εύκολα αντιμετωπίσιμο. Τι είναι οι ζαλάδες? Ευχαριστώ και πάλι. Και είναι ένα πάρα πολύ συχνό, καταρχήν όχι νόσημα, είναι σύμπτωμα. Είναι αυτή η αίσθηση που έχει, ψευδή αίσθηση που έχει ο κάθε άνθρωπος και εμείς ανάμεσά του, γιατί σε κάποια στιγμή της ζωής μας μπορεί να έχουμε βιώσει το αίσθημα της ζάλης, ότι δεν πατάνε καλά τα πόδια μας. Πρέπει λοιπόν να ξεκαθαρίσουμε τι ακριβώς εννοεί ο ασθενής όταν περιγράφει τον όρο «ζαλίζομαι, γιατρέ μου». Είναι αμιγώς ζαλάδα, είναι κάποια διαταραχή που δεν τον εμποδίζει να βαδίσει, είναι κάποιο αίσθημα δύσπνοιας, γιατί δυστυχώς περιλαμβάνονται και αυτά μέσα στην ονομασία ζάλης. Έτσι λοιπόν, για να βοηθήσουμε λίγο, θα πρέπει να κατηγοριοποιήσουμε τη ζάλη σε κάποιες ιδιαίτερες μορφές ανάλογα με τα συμπτώματα. Θα μιλήσουμε για τον ήλιγκο, για το αίσθημα της λιποθυμίας, για τη διαταραχή της θέσης του σώματος, για τα μεικτά, κάτι από τα δύο, και ήλιγκο και τάση προς λιποθυμία, και μια αδιευκρίνηση της αιτιολογίας ή αδιευκρίνητη αίσθηση που μπορεί να έχει ο αρρωστός μας. Γιατρέ, τι είναι αυτό που πρέπει να μας κάνει, να μας ανησυχήσει και να θέλουμε να έρθουμε στο ιατρείο σας όταν θα αισθανθούμε μια ζαλάδα? Η αιμονή της αίσθησης ότι κάτι δεν πατάμε σωστά στο χώρο θα πρέπει να μας οδηγήσει στο γιατρό. Παρ' όλα αυτά, σε κάποιες στιγμές, όπως προείπα, μπορεί να βιώσουμε ένα αίσθημα ζάλης το οποίο είναι φυσιολογικό. Σκεφτείτε δηλαδή ότι θα μπορούσατε να μπείτε μια στιγμή, κάποια φορά, σε ένα ταξίδι σας στη θάλασσα και να έχει μια φουρτούνα η οποία θα σας κουνήσει τόσο πολύ που θα ζαλιστείτε. Αυτός είναι ένας φυσιολογική ζαλάδα, είναι ένας φυσιολογικός ήλιγκος. Αν αυτή η ζαλάδα μας ακολουθεί πολλές μέρες μετά. Αν σας ακολουθεί μετά, θα πρέπει υποχρεωτικά να απευθυνθείτε στο γιατρό, γιατί σίγουρα δεν σχετίζεται. Διότι εφόσον περάσει η αιτία της φουρτούνας που αναφέραμε, θα πρέπει να σταματήσει και η ζαλάδα. Αν η ζαλάδα σας παραμένει, τότε συμβαίνει κάτι άλλο. Αυτό να ρωτήσω λίγο, Μαρίλη, αφορά και την περίπτωση της ζαλάδας ήλιγκο, όπως λέμε, στο αυτοκίνητο. Είναι ακριβώς το ίδιο. Είναι ακριβώς το ίδιο. Είναι ακριβώς όπως θα μπορούσαμε να μιλήσουμε και για τη ζάλη που αισθάνεται κάποιος ανεβαίνοντας σε υψηλό υψόμετρο, στις άνοδες φερρυπίν, όπου έχουμε χαμηλή οξυγόνωση, δεν επαρκούν τα ερυθρά αιμοσφαίρα για να μεταφέρουν το οξυγόνο στον εγκέφαλό μας και αισθανόμαστε ζαλισμένοι, αισθανόμαστε καταβεβλημένοι. Μάλιστα. Κύριε Πανταζόπουλε, τι πρέπει να περιμένουμε κατά την επίσκεψή μας στο ιατρείο σας? Η επίσκεψη στο ιατρείο θα προσπαθήσει να καθορίσει την αιτία της ζάλης, διότι, επαναλαμβάνω, η ζάλη είναι σύμπτωμα, δεν είναι η νόσος. Είναι αυτό που βλέπουμε. Είναι η κορυφή του παγόβουνου, δεν βλέπουμε από κάτω του παγόβουνου. Αν οφείλεται σε κάποιον από τους σταθεροποιητικούς μηχανισμούς του σώματός μας. Τι εννοώ με αυτό? Για να έχουμε την σαφή αίσθηση στο χώρο, συνεργάζονται κάποια συστήματα. Αυτά είναι τα μάτια μας, τα αυτιά μας και οι αρθρώσεις μας, όλος ο σκελετός μας, με άλλα λόγια. Αν υπάρχει βλάβη σε ένα από αυτά τα τρία συστήματα, συνήθως αλληλοεπικαλύπτεται από το άλλο μέχρι ένα ορισμένο σημείο. Η παραμονή της μεγαλύτερης βλάβης αδυνατεί ο εγκέφαλος να μπορέσει να βοηθήσει τα συστήματα αυτά να συνεργαστούν, με αποτέλεσμα να έχουμε τη διαταραχή στο αίσθημα της ισορροπίας μας. Επομένως, λοιπόν, θα πρέπει να ξεκαθαρίσουμε αυτό. Η κλινική εξέταση στο ιστορικό είναι αφενός για να δώσουμε να κατανοήσει αν περί τι ζαλάδας πρόκειται, έτσι, και από εκεί και πέρα να καθορίσουμε την αιτία της. Επομένως, μπορεί να χρειαστεί και περαιτέρω εργαστηριακός ή κλινικός έλεγχος. Οι ζαλάδες είναι ανησυχητικές για όλες τις ηλικίες? Υπάρχει μία διαφορά στις νεαρές ηλικίες από τις μεγαλύτερες ηλικίες. Επειδή ακριβώς υπάρχει εκφύλιση, γεροντική εκφύλιση σε όλα τα συστήματα της ισορροπίας, είναι πολύ πιο συχνό φαινόμενο στις ηλικίες, στους ηλικιωμένους ασθενείς. Αυτό οφείλεται περισσότερο στο ότι οι ασθενείς αυτοί, επειδή οι ιδιοδεκτικές αποφύσεις έχουν διάφορα σημεία στα οποία στέλνουν σήματα στον εγκέφαλό μας για το πού βρισκόμαστε στο χώρο, οι εκφυλιστικές αρθροπάθειες, ένα αποτέλεσμα έχουν να χαλάνε αυτούς τις υποδοχείς. Με αποτέλεσμα να μην μπορεί να καταλάβει καλά ο ηλικιωμένος ασθενής πού βρίσκεται στο χώρο. Έτσι η ζαλάδα του αυτή είναι μια χρόνια κατάσταση, θα μπορούσαμε να την πούμε και καλοήθη της γεροντικής ηλικίας. Αλλά παρόλα αυτά και πάλι η επιμονή της πάνω από ένα μήνα, ας το βάλουμε αυθαίρετο αυτό, η οποία καταλήγει σε χρονιότητα, χρειάζεται διερεύνηση. Υπάρχει θεραπεία? Θεραπείες, ναι.
Και πάλι στη θεραπεία, στην οξεία φάση μιλώντας πάλι, υπάρχει κάποια φαρμακευτική αγωγή η οποία καταστέλει τα συμπτώματα τα συγκεκριμένα. Αυτά μπορεί να είναι αντισταμινικά μέχρι και βενζοδιαζεπίνες, κατασταλτικά, δηλαδή ηρεμιστικά. Η χρήση τους όμως η μεγαλύτερη... Συγγνώμη, αν κάποιος θέλει να αποφύγει φάρμακα και υπάρχει άλλος τρόπος... Δυστυχώς στην οξεία φάση μόνο κάποιες κινήσεις θα μπορούσαν να βοηθήσουν, αλλά και πάλι όχι τόσο αποτελεσματικά όσο η φαρμακευτική αγωγή. Στις μεγαλύτερες ηλικίες είναι το άλλο κομμάτι, όπου δεν χρησιμοποιούμε αυτά του είδους τα σκευάσματα, αποφεύγουμε, διότι μπορεί να επιδεινώσουν αντίθετα τη ζαλάδα και χρησιμοποιούμε ακριβώς φυσιοθεραπευτικές κινήσεις, δηλαδή την κίνηση της κεφαλής σε διάφορα σημεία. Δεν συστήνουμε δηλαδή στον ασθενή μας να μην κινείται, διότι θα επιδεινωθεί η ζαλάδα του σε κάθε δεδομένη μετακίνησή του. Απλά τον βοηθάμε με τον ΑΒ τρόπο να μπορέσει να κινήσει την κεφαλή του είτε δεξιά είτε αριστερά, είτε περεκτείνοντας είτε κατεβάζοντας το κεφάλι του. Είναι μια κίνηση βοηθητική, θα έλεγα. Στις μεγαλύτερες όμως ηλικίες, επαναλαμβάνω, όχι στις νεότερες. Μάλιστα. Πείτε μας κάτι άλλο. Η λιποθυμία έχει άμεση συσχέτιση με τη ζαλάδα, δηλαδή είναι ένα φυσικό επακόλουθο, ή είναι κάτι άσχετο το ένα με το άλλο? Είναι κάτι τελείως διαφορετικό η λιποθυμία. Η τάση προς λιποθυμία είναι τελείως διαφορετικό από το λιποθυμία ή συγκοπικό επεισόδιο. Στο συγκεκριμένο επεισόδιο χάνουμε τις αισθήσεις μας. Συνήθως συμβαίνει επειδή δεν αιματώνεται καλά ο εγκέφαλός μας. Δεν έπεται δηλαδή ότι επειδή ζαλίζομαι θα λιποθυμήσω? Όχι, ούτε θα αυτό θέλουμε να τονίσουμε ότι πόσο επικίνδυνο είναι. Δηλαδή νιώθουμε μια ζάλη την ώρα που οδηγούμε, για παράδειγμα. Ή κρατάμε το παιδάκι μας από το χέρι αγκαλιά. Τι γίνεται, δηλαδή αυτό θέλω να πω. Έχει κάποια εξέλιξη ζάλη η οποία είναι επικίνδυνη? Όχι, δεν έχει καμία εξέλιξη. Μάλιστα σε ένα βιβλίο αναγράφεται το εξής, ότι δεν μας φέρνει πιο κοντά στο θάνατο. Είναι απλά ένα σύμπτωμα. Θα πρέπει να το δούμε λίγο πιο ψύχρεμα και λίγο πιο ήρεμα και να μην κάνουμε βεβαιασμένες κινήσεις. Αν υποθέσουμε ότι οδηγούμε, δεν χρειάζεται να στρίψουμε απότομα το κεφάλι μας, απλά θα βγάλουμε το φλάτς και θα σταματήσουμε ήσυχα και σιγά σιγά και στην άκρη. Το ίδιο θα κάνουμε, θα πιάσουμε μια αγωνία μέχρι να μπορέσουμε να συντονίσουμε τις κινήσεις μας και να φύγουμε από αυτή την δυσάρεστη πραγματικά αίσθηση. Μάλιστα. Είναι ένα σύμπτωμα το οποίο θα πρέπει να μας φέρει όμως με το που θα το νιώσουμε στο γιατρό. Όχι απαραίτητα. Σας είπα πριν ότι η καλοήθης παρεξισμικός ύλιγκος που αναφέρεται ακριβώς, ας πούμε, στη ζαλάδα του ταξιδιού, στην αυτεία του ταξιδιού, στην υπερέκταση της κεφαλής. Αν εξαιρέσουμε τα συμπτώματα που μπορεί να προέλθουν από οδήγηση, από πλοίο ή από αεροπλάνο. Αν εξαιρέσουμε την καλοήθης καταστάσεις, θα πρέπει οπωσδήποτε να μας δώσουν, διότι κάποιες στιγμές θα μπορούσε να κρύβεται σε έναν ύλιγκο που οφείλεται σε θουσαίο ύλιγκο, δηλαδή που οφείλεται έξω από το λαβύρινθο, θα μπορούσε να οφείλεται σε κάποιον όγκο του ακουστικού νεύρου ή του αιθουσαίου νεύρου. Επίσης, θα μπορούσε να οφείλεται σε μια διαταραχή εντός του εγκεφάλου, να έχουμε μια αιμορραγία η οποία δεν μπορεί να συντονίσει πλέον καλά ο εγκέφαλος στα μεταξύ του σήματα και να εκδηλωθεί ως ύλιγκος. Το πολυιατρείο ίαση πώς μπορεί να βοηθήσει στη διάγνωση και στην αντιμετώπιση πιο εύκολα κάποιον ασθενή? Είναι γεγονός ότι σε μεμονωμένα ιατρεία έχουμε τον ασθενή να περιφέρεται εντός εισαγωγικών, να στέλνεται από γιατρό σε γιατρό, από ειδικότητα σε ειδικότητα για να βρει λύση στο πρόβλημά του. Το ξεκίνημα ουσιαστικά της ζάλης που προτείνουμε από τον παθολόγο δεν το ξεκινάμε επειδή είμαι εγώ παθολόγος, απλά για να μπορέσει να προσδιορίσει αν χρειάζεται περαιτέρω εξέταση από έναν οторινολαριγκολόγο ή χρειάζεται από νευρολόγο ή αν θέλετε ακόμα και από γαστροεντερολόγο, γιατί πολλές φορές μπορεί να μπερδεύουμε το αίσθημα της ζάλης και να το αναφέρουμε στο μαχικό ύλιγκο που δεν υπάρχει. Επιπλέον, θα μπορούσαμε μέσω κάποιων εργαστηριακών εξετάσεων, απλών εργαστηριακών εξετάσεων, μια γενική αίματος, των ηλεκτρολιτών, θα μπορούσαμε να διερευνήσουμε περαιτέρω αν οφείλεται εκεί η ζάλη του ασθενούς μας. Και αν χρειαστεί και κάποιος απεικονιστικός έλεγχος, είτε αυτός αφορά τις αξονικές είτε τις μαγνητικές, με τα συνεργαζόμενα κέντρα μας έχουμε άμεση δυνατότητα να τα πραγματοποιήσουμε και επιπλέον να έχουμε και τα αποτελέσματα άμεσα. Πότε η ζάλη αφορά καλοήθεις καταστάσεις? Η ζάλη αφορά όλες εκείνες τις περιπτώσεις. Καλοήθης κατάσταση είναι τη ζαλάδα και της μέθης. Ζαλίζεται. Το αν σας είναι εύκολο, δώστε μας μερικά παραδείγματα, όπως μας είπατε για τη ζάλη που νιώθουμε στο αυτοκίνητο, στο αεροπλάνο, για να γίνουν απολύτως κατανοητό. Είναι αυτά τα πιο. Είναι οι αλλαγές της τάσης της κεφαλής από αυτές που έχουμε συνηθίσει να κάνουμε. Δηλαδή, εμείς έχουμε συνηθίσει να έχουμε το κεφάλι μας όρθιο. Αν το αλλάξουμε θέση και το υπερεκτείνουμε, θα προκαλέσει ύλιγκο. Οι αλλαγές λοιπόν της κεφαλής, διάφορα φάρμακα είναι καλοήθης, διότι με τη διακοπή των φαρμάκων μπορεί να σταματήσει και η εμφάνιση της ζάλης. Μέσα σε αυτά τα φάρμακα μπορούμε να συμπεριλάβουμε
τα αντιπερτασικά, τα οποία ρίχνουν πάρα πολύ την πίεση, ακόμα και την ασπιρίνη, την οποία την έχουμε ακούσει, ούτε πάει κανένα στο μυαλό, δεν ξέρουμε ποιους μηχανισμούς το κάνει. Και επίσης εργασίες οι οποίες δεν είμαστε συνηθισμένοι να κάνουμε. Να βάψουμε, ας πούμε, το ταβάνι του σπιτιού μας. Αυτές όλες είναι καταστάσεις οι οποίες προκαλούν καλοήθη σε λίγους. Γιατί η ζάλη της μέθης που αναφέρατε εννοείται, φαντάζομαι, τη ζάλη που ακολουθεί μετά την επόμενη μέρα. Ακριβώς. Την επόμενη μέρα. Η καρυβαρία αυτή, το βαρύ κεφάλι, ας πούμε, αυτό το ζαλίζωμα, ας πούμε, οφείλεται βασικά σε διαταραχή του λαβυρινθικού συστήματος. Αυτό πώς μπορούμε να το αποφύγουμε? Να μην πίνουμε καλύτερα, θα ήταν πιο ιδανικό. Τι ρωτάμε ένα γιατρό? Και με πολλά νερά. Με πολλά νερά για να μπορέσουμε ούτως ώστε να ενυδατώσουμε τον ασθενή μας. Ωραία. Θέλετε να μας δώσετε μια εικόνα για τις πρώτες βοήθειες? Πείτε ότι είμαστε σε ένα περιβάλλον που κάποιος ζαλίζεται. Πώς αντιδράμε, τι κάνουμε? Επειδή δεν μπορούμε να κάνουμε πολλά πράγματα, δεν θα σας προτείνω να κάνετε κάποια ενέσιμα φαρμακευτική. Αυτό το λίγο νεράκι, λίγο αέρα. Βασικά δεν χρειάζεται, γιατί το νεράκι μπορεί, επειδή συνήθως στους ηλίγκους έχουμε και ναυτίες και τάσεις προς εμέτους, μπορεί να πιει καν και να χρειάζεται, ας πούμε, άλλη οδός από το στόμα. Μπορεί να χρειάζεται κάτι ενδοφλέβιο. Αυτό που πρέπει να κάνετε βασικά είναι να ηρεμήσετε αυτόν που του συμβαίνει. Οπότε απλά συναισθηματική να μπορέσετε να του υποδείξετε και να τον κατευθύνετε στο ότι δεν πρόκειται να πεθάνει από αυτό. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Είναι τόσο δυσάρεστο το χάσιμο αυτό του κόσμου γύρω μας, που πραγματικά νομίζω ότι πεθαίνεις. Αυτό πρέπει να βοηθήσει οπωσδήποτε το διπλανό μας να το ξεπεράσει. Όσο μπορούμε. Να ηρεμήσει, να κρατήσει σταθερά το κεφαλί του, να μην το γυρίζει δεξιά-αριστερά, να κλείσει τα μάτια του αν τον ενοχλεί και πολύ. Είναι αυτές τις πρώτες βασικές βοήθειες που θα μπορούσε κανένας να κάνει. Μάλιστα. Κύριε Πανταζόπουλε, υπάρχει ζάλη που αισθάνονται κάποιοι άνθρωποι μετά το φαγητό. Γιατί συμβαίνει αυτό? Η πέψη είναι μια διεργασία που ακολουθεί το φαγητό. Δηλαδή θα πρέπει να χωνέψουμε. Για να γίνει αυτό, το στομάχι νευρώνεται από ένα νεύρο που λέγεται πνευμονογαστρικό. Ο τόνος του πνευμονογαστρικού, δηλαδή ο ερεθισμός αυτός μόλις γεμίσει το στομάχι, αρχίζει και προκαλεί και κάποια άλλα συμπτώματα. Τι δηλαδή? Θα πρέπει να μεταφέρει αίμα από την καρδιά και από άλλα κυρία όργανα για να πάνε στο στομάχο και στα έντερα, ούτως ώστε να μπορέσει να γίνει η πέψη πιο ομαλά. Το αποτέλεσμα είναι να έχουμε χαμηλότερη παροχή αίματος σε κεντρικά όργανα, χωρίς να σημαίνει ότι σταματάει, απλά είναι πιο χαμηλή, λίγο πιο χαμηλή. Παράλληλα υπάρχει μια πτώση των παλμών, των σφίξεων, έχουμε τη βραδικαρδία δηλαδή, και ίσως και πτώση πιέσεως. Είναι τα λεγόμενα συμπτώματα της βαγοτονίας, τα οποία δεν είναι ακριβώς το ίδιο, απλά μπορεί να επισυμβούν. Αυτό μπορεί να μας προκαλέσει αίσθημα ζάλης. Δεν είναι όμως το ίδιο με τις ζαλάδες στις οποίες μιλάμε. Έτσι. Είναι απλά πτώση πιέσεως, πτώση αιματικής εγκεφαλικής αιματικής ροής. Μάλιστα. Ο ήλιγκος και η ζάλη είναι το ίδιο πράγμα ή ο ήλιγκος είναι μια ξεχωριστή πάθηση? Πολύ ωραία. Η ζάλη είναι ένας γενικότερος όρος. Ο ήλιγκος είναι πιο εξειδικευμένο. Ο ήλιγκος αφορά καθαρά τη διαταραχή της κίνησης της κεφαλής. Τι εννοούμε με αυτό? Είναι περιστροφικός, δηλαδή αισθάνεσαι ότι ο χώρος έρχεται προς τα σένα ή εσύ πηγαίνεις προς το χώρο. Αυτός είναι ο ήλιγκος και προέρχεται κυρίως από βλάβες του αυτιού ή από διαταραχές, αν θέλουμε, του αυτού. Έχει κάποια ειδική θεραπευτική αγωγή ο ήλιγκος? Όχι, οι οξύες μορφές των ήλιγκων είναι σχεδόν το ίδιο με τις ζαλάδες. Αν έχεις αιτία, αν έχεις το αυτί, ας πούμε, θα κοιτάξεις να διορθώσεις. Αν έχεις μια ιογενή λίμωξη του αυτιού ή μια λίμωξη του αυτιού που θα μπορούσε να προκαλέσει έναν ήλιγκο λόγω ακριβώς της λοιμόξεως και της βλάβης, της προσωρινής βλάβης της αίθουσας, κοιτάζεις απλά να βοηθήσεις με τον οποιοδήποτε τρόπο. Αυτό είναι κάτι που θεραπεύεται ή αν το έχει κανείς το έχει για πάντα και μαθαίνει να ζει με αυτό, να το διαχειρίζεται? Όχι, θεραπεύεται. Θεραπεύεται. Όταν συμβεί απλά πολλές φορές, γιατί μπορεί να υποτροπιάσει, δεν σημαίνει ότι θα εξαφανιστεί και δεν θα το ξαναδείς ποτέ στη ζωή σου. Απλά ο ασθενής είναι πιο προετοιμασμένος και πιο ήρεμος στην αντιμετώπιση των συμπτωμάτων τα οποία του έρχονται. Με φαρμακευτική αγωγή θεραπεύεται, έτσι? Κάποιοι μπορεί να αποφύγουν, αν δεν είναι ιδιαίτερα έντονα τα συμπτώματα, και μόνο με την ηρεμία, την καλή ενυδάτωση και την αποφυγή παραγόντων όπως αυτό που είπαμε πριν, τα υνοπνεύματα, τη χρήση τέλος πάντων κακών στάσεων του σώματος, αυτοθεραπεύονται, δεν χρειάζεται καν να προσέλθουν στο γιατρό. Απλά θα πρέπει να το έχει ξανασυμβεί, να αναγνωρίσει τα συμπτώματά του. Δεν είναι κάτι το οποίο θα του συμβεί για πρώτη φορά και δεν πρέπει να ενημερωθεί γιατί του συνέβη. Κύριε Πανταζόπουλε, αν έρθει κάποιος στο πολυιατρείο ή εσείς στο οποίο και εργάζεστε, τι θα πρέπει να περιμένει από εξετάσεις? Ποια σειρά εξετάσεων θα πρέπει να κάνει, εάν και εφόσον αισθάνεται ζαλάδες? Οι εξετάσεις είναι απλές αιματολογικές εξετάσεις σε πρώτη φάση, δηλαδή μια γενική αίματος να πιστοποιήσουμε αν υπάρχει ανεμία. Ηλεκτρολιτικές διαταραχές, διότι πολλές φορές το νάτριο ή το ασβέστιο θα μπορούσαν να προκαλέσουν αίσθημα δυναμίας, αίσθημα ζάλης.
Σε πιο μεγαλύτερες ηλικίες η B12, η οποία θα μπορούσε να λείπει με αποτέλεσμα να προκαλεί νευροπάθεια στους ασθενείς μας. Επίσης ο θηροειδής θα μπορούσε με τον τρόπο υποθηροειδισμός. Είναι δύο πάρα πολύ σημαντικά νοσήματα τα οποία συναντάμε στους ηλικιωμένους ασθενείς, η έλλειψη της B12 και της FSH. Αυτά όσον αφορά το αιματολογικό κομμάτι. Αν τώρα συνυπάρχουν και άλλα νοσήματα, δηλαδή αν κατά την κλινική εξέταση προκύπτει ότι ακούς κάτι στις καροτίδες, μια ακρόαση των καροτίδων, δεις ότι υπάρχει ένα αφίσμα, σίγουρα μπορεί να χρειαστεί κάποιος περαιτέρω έλεγχος, που είναι ένα τρίπλεξ καροτίδων ή ό,τι άλλο σου χρειαστεί. Ποια είναι η πρόληψη, να κλείσουμε με μια τελευταία ερώτηση, ποια είναι η πρόληψη έτσι ώστε να αποφύγουμε τις ζαλάδες πέρα από το να μην πίνουμε, να μην Χαμογελάω γιατί αφορά λίγο τις καλοήθεις καταστάσεις, τις οποίες σίγουρα μπορούμε να τις αποφύγουμε. Βέβαια δεν υπάρχει περίπτωση να μην ταξιδέψουμε, αλλά επειδή και το ταξίδι στο διάστημα μπορεί να μας προκαλέσει ήλιγκο, το αποφύγουμε όταν αυτό γίνει πραγματικότητα. Το άλλο που μπορεί κανένας είναι να διατηρεί όσο το δυνατόν ολόκληρο τον οργανισμό του υγιή, με τη σωστή διατροφή, με την άσκηση. Αυτές είναι δύο σημαντικοί παράγοντες οι οποίοι δεν αλλάζουν σε όλα τα χρόνια της ζωής της ανθρωπότητας. Άρα μπορεί να κάνει άσκηση κάποιος ο οποίος μπορεί να αισθάνεται ζαλάδες.